Μπορεί για κάποιους το φλερτ να είναι πανεύκολο, μια φυσική διαδικασία όπου καθώς πηγαίνουν για ψώνια και κρατάνε τις σακούλες, να φλερτάρουν ασυστόλως και να μην ξέρουν καν πώς το έκαναν ή να μπορούν να δώσουν μια λογική εξήγηση για αυτό. Για κάποιους άλλους, βέβαια, μπορεί το φλερτ να είναι μια τρομακτική διαδικασία με το να εκφράσουν τις προθέσεις σε μια γυναίκα που τους αρέσει. Όπως πάντα, η προσωπικότητα και οι εμπειρίες που έχουμε καθορίζουν και το πώς διεκδικούμε αυτό που θέλουμε για ένα καλύτερο μέλλον. Όπως και να έχει, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε κάποιες βασικές γνώσεις για την επιστήμη του φλερτ, γιατί είναι εξαιρετικά χρήσιμες. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για την επιστήμη του φλερτ και πώς συμπεριφερόμαστε όταν φλερτάρουμε. Πάμε! Το 2004 πραγματοποιήθηκε μια πολύ μεγάλη έρευνα για το φλερτ στο Πανεπιστήμιο του Illinois και εντοπίστηκαν 6 διαφορετικά κίνητρα για τα οποία φλερτάρουμε. Το πρώτο είναι το σεξ. Φλερτάρουμε γιατί θέλουμε να έχουμε ερωτική επαφή με το άτομο που μας αρέσει. Το δεύτερο είναι η διασκέδαση. Φλερτάρουμε πολύ απλά γιατί περνάμε καλά, ξεχνιόμαστε, είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας, βγάζουμε τα αποθυμένα μας με τον καλό τον τρόπο, όχι μόνο με τον άσχημο. Ο τρίτος λόγος είναι η εξερεύνηση. Φλερτάρουμε για να δούμε πώς θα ήταν αν είχαμε ακόμα μεγαλύτερη οικειότητα με το άτομο που φλερτάρουμε. Ένας άλλος λόγος, ο τέταρτος, είναι η συσχέτιση. Φλερτάρουμε για να έρθουμε πιο κοντά στο άλλο άτομο, ακόμα και όταν έχουμε ήδη κάποια σχέση με αυτό, είτε φιλική, όχι friend zone, είτε έχουμε ήδη σχέση ερωτική με αυτό το άτομο. Τα δύο τελευταία κίνητρα που φλερτάρουμε είναι για να ανεβάσουμε την αυτοεκτίμησή μας και να αισθανθούμε καλύτερα, ότι συνεχίζουμε να μετράμε, δεν μας έχουν πάρει τα χρόνια, ότι έχουμε την αυτοπεποίθηση που θα θέλαμε, δεν είναι απαραίτητα κακό. Και το τελευταίο είναι ότι θέλουμε να κερδίσουμε κάτι. Δηλαδή, είμαστε λίγο πονηροί. Κάνουμε τα γλυκά μάτια σε κάποιον για να μας κάνει και εκείνος μία χάρη, για να μας εξυπηρετήσει πιο γρήγορα σε μια ουρά στην καλύτερη και ποτέ δεν ξέρεις. Βέβαια, υπάρχουν και κάποιες άλλες πληροφορίες για το φλερτ, οι οποίες είναι εξίσου σημαντικές. Με λίγα λόγια, το φλερτ είναι η λύση της φύσης για να έρθουμε πιο κοντά και για να μπορέσουμε να εντοπίσουμε ένα τέρι το οποίο είναι περισσότερο συμβατό με εμάς και ταυτόχρονα είναι γόνιμο για να αναπαραχθούμε και να διαιωνιστεί το είδος. Η μεγαλύτερη έρευνα που πραγματοποιήθηκε ποτέ και που άρχισε να επισημοποιείται πια η επιστήμη του φλερτ έγινε στα τέλη της δεκαετίας του 60 στο Ινστιτούτο Αστικής Ηθολογίας στη Βιέννη, όπου εκεί άρχισαν να αναπτύσσονται οι πρώτες δομές και να μας μεταφέρουν κάποιες πληροφορίες οι οποίες μας λένε ότι η φυσική έλξη έρχεται πρώτη και στη συνέχεια έρχεται το φλερτ. Γιατί το φλερτ είναι μία μορφή διαπραγμάτευσης. Αρχίζουμε και προβάλλουμε ή προσπαθούμε να προβάλλουμε τα καλύτερα χαρακτηριστικά μας, να δούμε ποια είναι τα καλύτερα χαρακτηριστικά από το τέρι μας και στη συνέχεια να αποφασίσουμε αν αυτές οι ιδιότητες ανταποκρίνονται στις ανάγκες μας και μπορούν να τις καλύψουν. Βέβαια, το ότι η φυσική έλξη προηγείται του φλερτ είναι κάτι που χρειάζεται περαιτέρω εξήγηση, την οποία θα σας την κάνω αμέσως τώρα. Όταν κάποιος αισθάνεται φυσική έλξη για εμάς, δεν μπορεί να το κρύψει τόσο εύκολα και τα δύο χαρακτηριστικά τα οποία συμβαίνουν όταν κάποιος νιώθει έλξη για εμάς είναι η οπτική επαφή και η μείωση των εμποδίων ανάμεσά μας. Για την οπτική επαφή λέμε και στα άρθρα μας, λέμε συνέχεια και στα βίντεο. Ωστόσο πρέπει να εξηγήσουμε ότι είναι πολύ σημαντική, γιατί όταν κάποιον τον κοιτάμε στα μάτια, η συγκεκριμένη επαφή περνάει από τα αισθητήρια όργανα του εγκεφάλου του στον υποθάλαμο. Ο υποθάλαμος επηρεάζεται από τη συγκεκριμένη οπτική επαφή πολύ απλά γιατί είναι το μέρος του εγκεφάλου το οποίο, εκτός από τα πολλά άλλα που κάνει, επηρεάζει τη σεξουαλική διέγερση, αλλά και είναι υπεύθυνος για την παραγωγή της ορμόνης της αγάπης, η οποία είναι η οξυτοκίνη. Ωστόσο, το δεύτερο, που είναι η μείωση των εμποδίων, σημαίνει ότι αν μιλάς σε μια γυναίκα και δεν αισθάνεται φυσική έλξη για εσένα, για παράδειγμα, ή θα είναι συνεχώς σε γωνία και δεν θα στρέφεται απευθείας προς εσένα το σώμα της και ταυτόχρονα μπορεί να έχει και καμιά τσάντα ανάμεσά της, γιατί ασυνείδητα προσπαθεί να προστατευτεί ή να διακόψει την διαδικασία του φλερτ που εσύ προσπαθείς να κάνεις, για παράδειγμα. Κάτι ακόμα είναι και το άγγιγμα. Όταν αισθανόμαστε οικειότητα για κάποιον, τον αγγίζουμε ασυναίσθητα. Οπότε όταν αισθανόμαστε φυσική έλξη για κάποιον, θέλουμε να είμαστε πιο
πιο κοντά του. Γι' αυτό και αναφέραμε ότι και η απόσταση ανάμεσα στα δύο σώματα όταν υπάρχει έλξη είναι πάρα πολύ σημαντική και φανερώνει ότι κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να υπάρχει ενδιαφέρον. Παρόλο που μπορεί να πιστεύουμε ότι όταν φλερτάρουμε σκεφτόμαστε λογικά και ό,τι κάνουμε έχει κάποια λογική συνέπεια, ωστόσο αυτό δεν ισχύει και τόσο. Όταν φλερτάρουμε με κάποιον τον οποίο αισθανόμαστε φυσική έλξη, τότε αναλαμβάνει ο συναισθηματικός μας εγκέφαλος που είναι το μετεχμιακό μας σύστημα, το οποίο είναι υπεύθυνο όχι μόνο για τις διεργασίες του φόβου και της απόλαυσης, αλλά και για την επιθυμία μας για σεξ. Το φλερτ έχει την ικανότητα να αποκαλύπτει όχι μόνο δυνάμεις, αλλά και αδυναμίες, και αυτό είναι ένα από τα βασικότερα μυστικά και ταυτόχρονα παγίδες του. Πολλές φορές όταν σκεφτόμαστε ότι θέλουμε να φλερτάρουμε, χτίζουμε πολύ υψηλές προσδοκίες γιατί θέλουμε να τα κάνουμε όλα τέλεια, γιατί φοβόμαστε προφανώς μην απορριφθούμε. Ωστόσο, δίνουμε το νόημα σε αυτήν την κατάσταση ότι θα βιώσουμε πόνο και δεν προσπαθούμε ποτέ. Μην ξεχνάς όμως ότι σε οποιοδήποτε επίπεδο και αν βρίσκεσαι, όσον και πιστεύεις ότι τα πράγματα δεν θα πάνε καλά, τις περισσότερες φορές, αν όχι όλες, από ό,τι λέμε εμείς, το φλερτ είναι μονόδρομος γιατί δεν έχεις άλλη επιλογή. Αν δεν φλερτάρεις με τη γυναίκα που σου αρέσει, κατά πάσα πιθανότητα θα συνεχίσεις να είσαι μόνος σου και σε μια κατάσταση που δεν σου αρέσει. Οπότε καλύτερα να ανταλλάξεις έναν πόνο, τον πόνο της έκθεσης, τον πόνο της έκφρασης, των αναγκών σου και των επιθυμιών σου, με τον πόνο της μοναξιάς. Και επειδή έχω βιώσει και τους δύο πόνους, πίστεψέ με, ο πόνος της μοναξιάς είναι πολύ πιο σκληρός από τον πόνο της έκθεσης. Γιατί όταν εσύ αποφασίζεις να διεκδικήσεις αυτό που θέλεις με τον τρόπο που θέλεις, τότε το αποτέλεσμα και η έκβαση της διαδικασίας δεν είναι τόσο επίπονη όσο πίστευες στην αρχή. Σε οποιοδήποτε επίπεδο λοιπόν και αν είσαι, να μην ξεχνάς ότι το φλερτ είναι μια απαραίτητη διαδικασία κατά την οποία αποφασίζεις να εκφράσεις εσύ όπως θέλεις, πάντα με σεβασμό τις ανάγκες και τις επιθυμίες σου. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για την επιστήμη του φλερτ και την ανθρώπινη συμπεριφορά όταν φλερτάρουμε. Να είσαι καλά!